Γεια σε όλους, γεια σε όλες. Λοιπόν, ένα βιντεάκι σήμερα, το οποίο είναι, όπως σας είχα πει, θα ανεβάζω κατά τακτά διαστήματα κάποια βιντεάκια, τα οποία μας δείχνουν κάποιες ευκολίες στη ζωή μας, γενικώς, έτσι. Σας ανεβάζω κάποια βιντεάκια, τα οποία τα βρίσκω μέσα στο ίντερνετ, έτσι ώστε να βλέπουμε, παιδί μου, κάποιες λύσεις στην καθημερινότητά μας. Απλά πράγματα, έτσι, σε θέματα εργαλεία, καθαριότητα, το οτιδήποτε. Θα σας τα βάλω και θα τα δείτε. Τέτοια βιντεάκια θα ανεβαίνουν αρκετές φορές. Τώρα θα είναι μία φορά το μήνα, θα είναι δύο, αναλόγως. Θα βρίσκουμε το υλικό μας και θα σας το βάζω και σας να το βλέπετε. Θεωρώ ότι θα βοηθιέστε κι εσείς, μέχρι και εγώ τα κοιτάω, γιατί σε κάποια σημεία σίγουρα χρειάζομαι, έτσι, τα χρειάζομαι όλα αυτά. Να ξέρουμε, να γνωρίζουμε, μη μας τύχει κάτι. Οπότε λέω κάθισε να τα ανεβάσω, να τα δείτε κι εσείς. Παρ' όλα αυτά, εάν τυχόν κάτι έχετε χρησιμοποιήσει από αυτά που βάζω, θέλω να μου πείτε αν τυχόν σας πετυχαίνουν, έτσι, γιατί θέλω κι εγώ να ξέρω ότι όντως πετυχαίνουν αυτά τα πράγματα και δεν είναι fake. Μπορεί να είναι, μπορεί και να μην είναι, έτσι. Δεν είναι κακό να το δοκιμάζουμε. Πάμε να τα δούμε και θα ήθελα από κάτω να μου γράψετε αν χρησιμοποιήσετε κάτι από αυτά, αν χρησιμοποιήσετε από το προηγούμενο βίντεο που είχα βάλει, ή αν θα χρησιμοποιήσετε κάτι στο μέλλον. Κάντε μου ένα like και ένα subscribe, έτσι ώστε να μπορούμε να βοηθάμε το κανάλι, και πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε τις διάφορες ευκολίες στη ζωή μας.